Λοιπόν, καλησπέρα. Σήμερα ήρθατε να παρακολουθήσετε το αποτέλεσμα μιας συνεργασίας 3 δημοτικών σχολείων, του Δημοτικού Σχολείου Πορταριάς, του 13ου Δημοτικού Σχολείου Βόλου και του Δημοτικού Σχολείου των Κάτω Λεωφωνίων. Τι να σας πω, εμείς εκ μέρους των διευθυντών τώρα επιλέχτηκα εγώ να σας καλωσορίσω και να σας ευχηθώ να περάσετε ένα όμορφο απόγευμα. Στα παιδιά θέλω να πω ότι όπως και να μας παρουσιάσουν το πρόγραμμα, θα τους καμαρώσουμε και τους ευχαριστούμε εκ των προτέρων. Η εκπαιδευτική υπεύθυνη του προγράμματος είναι οι αδερφές Τσαλαβρέτα και η κυρία Τσιόμο Αναστασία, είναι αυτές που οργάνωσαν το πρόγραμμα. Από εκεί και πέρα, ένα πλήθος εκπαιδευτικών από κάθε σχολείο συνεργάστηκε για το πρόγραμμα αυτό. Άρα λοιπόν η συνεργασία ήταν ένα βασικό κομμάτι του προγράμματος. Γι' αυτό και θα δείτε τόσα παιδιά και διάφορα κομμάτια, μουσικά, αφήγησης κτλ. Θα ήθελα να πω ότι οι άλλες λέξεις που είναι σημαντικές σχετικά με αυτό που θα παρακολουθήσετε σήμερα είναι η λέξη ποίηση, που έχει να κάνει, που είναι ένα είδος τέχνης, είναι το πιο πυκνό είδος λόγου και οπωσδήποτε θα δείτε και πολύ Ελλάδα, που την έχουμε πολύ ανάγκη. Χρειαζόμαστε να τη βλέπουμε και να θυμόμαστε τα δυνατά της σημεία. Λοιπόν, εύχομαι να περάσετε καλά και καλή επιτυχία στα παιδιά και στους συναδέλφους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη βραδιά που μας προσφέρουν. Δεν θα σας κουράσω πολύ. Εκ μέρους των εκπαιδευτικών που συμμετείχαν σε αυτό το πρόγραμμα, το μόνο που θα σας πω ότι όλο αυτό που δουλέψαμε όλη τη χρονιά, 11 εκπαιδευτικοί και οι διευθυντές των σχολείων βέβαια μαζί, θα δοθεί στα παιδιά, στόχος μας είναι να δοθεί σε ψηφιακή μορφή, έτσι ώστε να το θυμούνται αυτό, γιατί υπάρχουν πολλές δραστηριότητες μέσα από τους υπολογιστές και βέβαια είχαμε και τις συναντήσεις ψηφιακές μέσω Skype, για να μπορέσουν τα παιδιά να γνωριστούν, να επικοινωνήσουν και να αλλάξουν απόψεις πάνω σε αυτό που δουλέψαν όλη τη χρονιά. Ήταν ένα δύσκολο έργο πραγματικά, γιατί ήταν και ηλικιακά διαφορετικά, ειδικά Δευτέρα, Πέμπτη, Έκτη και η απόσταση. Προσπαθήσαμε και νομίζω το πετύχαμε τελικά να τα ξεπεράσουμε όλα αυτά. Το αποτέλεσμα, εμείς το χαρήκαμε. Ελπίζουμε και εσείς σήμερα να το χαρείτε και να το απολαύσετε και να μην δείτε μερικά μικρολάθη που ίσως θα υπάρξουν. Καλή αρχή στα παιδιά και καλή επιτυχία. Προσπαθώ να γράψω, αλλά όσο και προσπαθώ δεν τα καταφέρνω. Τελικά είναι δύσκολο να είσαι ποιητής. Ψιτ, μη στεναχωριέσαι. Εγώ είμαι εδώ. Ποια είσαι εσύ και γιατί με ενοχλείς? Είμαι η έμπνευση και είμαι εδώ να σε βοηθήσω. Τις εικόνες και τις λέξεις που έχεις στο νου να τις βάλεις στη σειρά και να γίνουν λέξεις όμορφες μοναδικές που θα συγκινούν και θα μαγεύουν. Μα δεν αρκεί μόνο αυτό. Πρέπει να ψάξεις βαθιά μέσα σου και να βρεις τα συναισθήματα που θα γίνουν λέξεις, που θα γίνουν στίχοι, γεμάτοι χρώματα, ήχους, αγωδιές. Και σε αυτό θα σε βοηθήσουμε εμείς, οι ιδέες, οι εντυπώσεις, τα συναισθήματα. Αισθάνομαι πολύ καλύτερα και είμαι έτοιμος να γράψω. Ας ξεκινήσω. Μη χάνω καιρό. Και αυτά που θα γράψεις μετά δώσ' τα σε μένα. Να βάλω μουσική, λόγια και νότες. Να στήσουν χορό και να παρασύρουν και τους ανθρώπους. Και μην ξεχνάς, άσε τα συναισθήματα να σε οδηγούν. Εκεί.
ανάμεσα στα υπόλοιπα. Ζούσαν και η ευτυχία, η λύπη, η γνώση, η αγάπη. Μια μέρα έμαθαν ότι το νησί τους θα βούλησε και έτσι όλοι επισκέπτονταν τις βάρκες και άρχισαν να φεύγουν. Η αγάπη ήταν η μόνη που έμεινε πίσω. Ήθελε να αντέξει μέχρι την τελευταία στιγμή. Μετά το νησί άρχισε να βυθίζει. Η αγάπη άρχισε να ζητά βοήθεια. Βοήθεια, βοήθεια! Βλέπει τον Πλούτο που περνούσε μπροστά της με μια λαμπερή χαλαμιγό. Η αγάπη τον ρωτάει. Πλούτε, μπορείς να με πάρεις μαζί σου? Όχι, δεν μπορώ, απάντησε ο Πλούτος. Εγώ είμαι και χρυσάφι στο σκάφος μου και δεν υπάρχει χώρος για σένα. Η ευτυχία πέρασε μπροστά την αγάπη, αλλά και αυτή βοήθεια, βοήθεια. Ήταν τόσο ευτυχισμένη που δεν καν άκουσε την αγάπη να ζητά βοήθεια. Ξαφνικά ακούστηκε μια φωνή. Αγάπη, έλα προς εδώ, θα σου πάρω εγώ μαζί. Ήταν ένας πολύ ηλικιωμένος κύριος που η αγάπη δεν γνώρισε, αλλά ήταν γεμάτη από τέτοια ευγνωμοσύνη που ξέχασε να ρωτήσει τον όνομά του. Όταν έφτασε στη στεριά, ο κύριος έφυγε και πήγε στον δρόμο του. Η αγάπη, γνωρίζοντας πώς αγραφούσε τον κύριο που τον βοήθησε, ρώτησε τη γνώση. Γνώση, ποιος με βοήθησε? Της απάντησε η γνώση. Ο χρόνος. Ρώτησε η αγάπη. Γιατί με βοήθησε ο χρόνος? Τότε η γνώση χαμογέλασε και με βαθιά σοφία της είπε. Μόνο ο χρόνος μπορεί να καταλάβει πόσο μεγάλη σημασία έχει η αγάπη. Τι όμορφο συναίσθημα η αγάπη. Είναι αυτή που δίνει δύναμη στον άνθρωπο να ονειρευτεί, να ελπίζει, να χαίρεται. Είναι αυτό το δώρο που όλοι περιμένουν να φάνε στη ζωή. Σκέψου την αγάπη. Ο καθένας την αντιλαμβάνεται διαφορετικά. Όμως για όλους είναι η επιθυμία, η προσδοκία, μια ευχή για να φύγει η λύπη.
Πάλι εδώ. Τι θέλετε τώρα, τι έχετε πάλι να μου προτείνετε? Να στο ψιθυρίσω το αυτί. Πολύ ωραία ιδέα. Αρχίζω να γράφω αμέσως. Και το φαντάζομαι με μια έντονη μελωδία. Αρχίζω να γράφω, αλλά δεν καθυστερώ.
Κοιτάζω ψηλά στον ουρανό και προσπαθώ να μιλήσω στα αστέρια. Και θαρώ πως μια ιστορία μου λένε, σαν τα παλιακά παραμύθια που υπλάζει ζωντανεύει. Αυτό θα γράψω τώρα. Ένα παραμύθι σε στίχους. Μυστήρια κρίζουν. Πραγματικά, πόσο μαγεία και πόσο δύναμη κρύβουν αυτοί οι στίχοι. Και όμορφη μουσική, που πραγματικά σε ταξιδεύει στην απέραντη ουράνια πολιτεία. Σε ευχαριστώ για τα ωραία σου λόγια. Αλλά για πες μου, αφηρημένο σε βλέπω. Σίγουρα νέες ιδέες σε βασανίζουν. Ναι, έχεις δίκιο. Κάτι με προβληματίζει και θέλω να το κάνω στίχο. Τι είναι άραγε αυτό που κάθε άνθρωπος το κυνηγά στη ζωή του? Έτσι θα πάψει να έχει αγωνία για το μέλλον. Θα πάψει να φοβάται. Καταλαβαίνω τι εννοείς. Πάρε χαρτί και μολύβι και ξεκινά να γράφεις. Και εγώ θα οδηγώ τις σκέψεις σου. Και εσύ φρόντισε να βάλεις την πιο γαλήνια, την πιο τρυφερή μελωδία που θα μείνει για πάντα ξεχασμένη σε κάθε ψυχή. Τι ζητάς αθανασία στο μπαλκόνι μου μπροστά? Δεν μου δίνει σημασία κι η καρδιά μου πως βαστά. Σ' αγαπήσανε στον κόσμο βασιλιάδες κρυφές κι ένα κλωδανάκι κόσμο δεν τους χάρισες ποτέ. Ήσνες φίλοι σαν του θανάτου την κροθιά, μα εφαγγέλοι που
φυσικά σαν θαλασσία στο μπαλκόνι μου μπροστά, ποια παράξενη θυσία η ζωή να σου μπροστά. Ήρθαν διψασμένη κρίση, ταπεινοί προσκύνητες, κι απ' του κήπου σου τη βρύση δεν τους δρόσισες ποτέ. Είσαι σκληρή σαν ουραδιά, επιστρέψαμε βαθιά, κάθε βράδυ είσαι να γεννείς ομορφώνα που δεν σε κέρδισε και οι λέξεις νότες είναι που φεύγεις και ταξιδεύεις σε ταξίδια μαγικά. Όμως όσο κι αν μελαγχολούμε σε έναν αυτινοπωριάτικο πρωινό, πάντα πρέπει να αισιοδοξούμε και να περιμένουμε τον ήλιο να ξαναφανεί. Καρδιά μου, κάνει υπομονή και ο ήλιος θα ξαναφανεί. Λοιπόν, σου έχω μια έκπληξη. Έγραψα κι εγώ κάποιους στίχους και τους έβαλα μουσική. Θα ήθελα να τους ακούσεις. Μια μελωδία αλέγκρα και στίχοι που λένε για αυτό που έρχεται στη ζωή μας για να την αλλάξει, αλλά εμείς δεν το καταλαβαίνουμε και το διώχνουμε μακριά. Ας το ακούσω λοιπόν, μην χάνουμε καιρό. Στο σκοτάδι η Ανατολή. Μέσα στο σκοτάδι η Ανατολή. Είδε στον ήρω μου άστα το πουλί.
ποιοι είναι αυτοί που έρχονται? Συντριβάνι και νερό και χαμένο μου όνειρο. Τζίτζιρα τζιτζίρισε, το ροδάνι γύρισε. Χώπα κάνω δεξιά, πέφτω πάρω στη ροδιά. Χώπα κάνω αριστερά, πάνω στη φωτομουδιά. Το ένα χέρι μου κρατεί μέλι στο θεόρατη. Το άλλο στον αέρα πιάνει πεταλούδα που δαγκάνει. Σοφή, για δώστε απάντηση σωστή. Ποιος έχει το χρυσό κλειδί που ανοίγουν οι ουρανοί? Ένα κορίτσι το έχει. Και όποιος και να το παρακαλεί, όχι του λέει όχι. Βρε κορίτσι, άλλο δεν βρε κορίτσι, μια ζωή την έχω. Άνοιξέ μας, άλλο δεν αντέχουμε. Μάγισσες, ρίχτε τα χαρτιά και μελετήσετε καλά. Ποιος έχει το χρυσό κλειδί όπου ανοίγουν οι ουρανοί? Ένα κορίτσι το έχει. Κι όποιος κι αν το παρακαλεί, όχι του λέει όχι. Βαπόρι στολισμένο βγαίνει στα βουνά και αρχίζει τις μανούβρες. Βήρα μάινα, την άγκυρα βουντάρει στις κουκουναριές. Φορτώνει φρέσκο αέρα και από τις δύο μεριές. Είναι από μαύρη πέτρα και είναι από όνειρα και έχει λοστρόμοθο ναύτη πονηρό. Από τα βάθη φτάνει στους παλιούς καιρούς, βάσα να ξεφορτώνει και να στεναγούν. Έλα Χριστέ και Κύριε, λέω και απορώ, τέτοιο τρελό βαπόρι, τρελοβάπορο. Χρόνους μας ταξιδεύει, βεβουλιάξαμε, 1000 καπετένεους τους αλλάξαμε. Κατακλυσμούς ποτέ δεν λογαριάσαμε, μπήκαμε με σόλα και περάσαμε και έχουμε στο κατάρτι βιγλάτρα πατωτινό, τον ήλιο των ηλιάτων. Ποιοι είστε, τι είναι αυτά που τραγουδάτε? Μια ιστορία. Τι εννοείς? Κάθε βήμα, κάθε στίχος μιλά διαφορετικά στην καρδιά και στο νου του καθένα που το διαβάζει. Και εμείς με αφορμή 4 ποίηματα φτιάξαμε μια ιστορία. Βλέξαμε τους στίχους, τα μηνύματα, τα χρώματα, τις εικόνες, τις ευωδιές που το καθένα μας χαρίζει. Και να η ιστορία μας. Ελπίζουμε να σας αρέσει και να την απολαύσετε. Κάποτε, σε μια μακρινή χώρα, εκεί όπου μόνο η φαντασία μπορεί να φτάσει, ήταν το βασίλειο του πέρα-πέρα. Μια χώρα χαμένη στην άκρη του κόσμου, ανάμεσα σε 2 τεράστια βράχια. Μια χερσονήσου που έβλεπε κάθε πρωί την ανατολή του ήλιου, βγαίνοντας από την γαλάζια και πέρα τη θάλασσα. Εκεί οι άνθρωποι ήταν νευρικοί και μάλλον κάθε μέρα σχεδόν για το ποιος θα έχει τα περισσότερα αγαθά, χωρίς όμως να δουλεύουν. Ζούσαν μέσα στο ψέμα και την αλαζονία. Έτσι κάθε μέρα γίνονταν όλο και πιο φτωχοί, όλο και πιο θλιμμένοι. 3 είναι οι ήρωες του παραμυθιού μας που θα μας απασχολήσουν. Ο βασιλιάς της χώρας που δεν αφαιρόταν καθόλου για το λαό του, παρά μόνο ασχολούνταν με τον όμορφο κήπο του, το μεγάλο του πάθη.
Ο μικρός Γιαννάκης που κάθε μέρα από το μπαλκόνι του τουρκικού σπιτιού του αγνάτευε την απέραντη θάλασσα και ευχόταν να πεταχτεί μια μέρα μέσα από τα θεόρατα βράχη, πιο τρελό βαπόρι που θα υπήρχε ποτέ στο λησμένο γεμάτο ναύτη. Αυτός θα ήταν ο καπετάνιος που θα έργωνε τις θάλασσες με το τρελό βαπορό του, ψάχνοντας για μια καλύτερη τύχη. Και ο φτωχός Τίτης που βαρέθηκε να μαλώνει με τους συγχωριανούς και βουτούσε κάθε μέρα στα βάθη της θάλασσας για να μαζέψει κοχύλια και σφουγγάρια. Αν ήταν τυχερός και το πούλωσε στην αγορά, κατάφερε να βγάλει μερικά νομίσματα για να θρέψει τη φτωχή οικογένειά του. Αφού δυστυχώς ο βασιλιάς τους αδιαφορούσε για το λαό του, ασχολούταν μόνο με τον υπέροχο κήπο του. Τι ωραίος που είναι ο κήπος. Ωραιότερος στο βασίλειο, αλλά και στον κόσμο όλο. Τι τέλεια χρώματα μέναξέ μου. Άπειρες οι αποχρώσεις μόβ μπλε που έχεις και που λεπυρίζουν, ξεχύνοντας τα χρώματά σου σε ολόκληρο το κήπο. Μα τι είναι αυτά! Ποιος αγρίος τόλμησε να κάνει κάτι τέτοιο! Βασιλιά μου, κάποια μικρά παιδιά μπήκαν κρυφά και παίζοντας με το άβολα έκοψε κατά λάθος μίσκος. Αλλά μη φοβάσαι, η πεταλούα που φυλάει το κήπο σου τα κυνήγησε, τα γάβωσε και τελικά το έβεξε μακριά. Πού είσαι υπέροχή μου η πεταλούδα, φύλακα αγγελέ μου! Εδώ είμαι αρχοντά μου, λιάζω τα φτερά μου στον ήλιο τα μιλιάταρα. Μπράβο, μπράβο, που έδιωξες τους μικρούς της βολής. Βασιλιά μου, βασιλιά, το κήπο σου φυλάω, παίρνω φόρα και πετάω και τον εισβολέα κυνηγάω. Με την προβοσχίδα μου δακάνω, τον αχρίο που τολμάει το κήπο σου να χαλάει. Κατάρα έπεσε όμως στη χώρα ολόκληρη. Ένα γκρίζο σύννεφο σκέπασε το βασίλειο. Οι κάτοικοι ένιωθαν ακόμα πιο αδύναμοι. Σταμάτησαν να μαλώνουν, αλλά δεν πήγαιναν στις δουλειές τους, γιατί ένιωθαν πολύ κουρασμένοι. Οι καλλιέργειες ξεραίνονταν και οι σοδιές τους χαλούσαν. Ακόμα και ο κήπος του βασιλιά είχε την ίδια τύχη. Τα πανέμορφα λουλούδια άρχισαν να κυτρινίζουν και να χάνουν τα χρώματά τους. Το ίδιο και όλα τα πετούμενα. Σταδιακά έχαναν τη δύναμή τους και δεν μπορούσαν να ανοίξουν τα φτερά τους και να πετάξουν. Τι κακό είναι αυτό που μας βρήκε. Ούτε τα πολύχρωμα φτερά μου δεν ανοίγουν, ούτε οι δακάνες μου ανοίγουν. Τι θα απογίνω. Δύναμη είχα, δύναμη δεν έχω. Νέκταρο φούσα που τόσο λακταρούσα. Μα τώρα είναι αδύνατο που λούδι να πιαστώ. Αλίμονα πώς θα ζήσω, μάλλον θα λιμοκτονήσω. Αλίμονα το βασιλιά πώς θα υπηρετήσω, μάλλον θα τον αποχαιρετήσω. Σε άλλο μέρη θα πετάξω, μα όση δύναμη μου απέμεινε, γαλάζιο ουρανό να βρω με πολύχρωμα λιβάδια. Το σύννεφο να φύγει, ήλιος να γυρίσει, λουλούδια να ανθίσουν και δέντρα να πλαστήσουν. Το σύννεφο να φύγει, ήλιος να γυρίσει, η κατάρα να εξαφανιστεί και το γκρίζο σύννεφο να φύγει και η χώρα του πέρα-πέρα να σαρέψει. Σοφία, αφού μελέτησα το πρόβλημα και διάβασα τα βιβλία τους, επισκέφτηκα τον βασιλιά για να του συμβουλεύσουν πως από την καταστροφή θα σωθεί. Σας ακούω λοιπόν. Τι έχετε να μου προτείνετε για να λυθεί η κατάρα? Άκου αρχοντά μου, η χώρα μας Σοφία αν βρεθεί το χρυσό κλειδί που ανοίγει τους ουρανούς. Μόνο τότε θα φύγει το γκρίζο σύννεφο πάνω από τη χώρα και θα λυθεί η κατάρα. Αφήστε με να περάσω, το βασιλιά να δω, είναι μεγάλη ανάγκη. Συγχωρέστε με βασιλιά μου, είναι ασυγκράτητος ο μικρός. Επιμένει να σας μιλήσει. Έχει λέει ένα μαγικό τρεφίλι που μπορεί να διαλύσει κατάρα και να διώξει το μαύρο σύννεφο μακριά από τη χώρα μας. Μα ποιος είσαι εσύ που τολμάς και ενοχλείς τον βασιλιά? Γιάννη με λένε βασιλιά μου. Ένα μικρό παιδί είμαι που το όνειρό μου είναι να γίνω καπετάνιος και να ταξιδέψω με το δικό μου βαπόρι σε όλες τις θάλασσες του κόσμου. Και πώς τολμάς και διακόψεις τους σοφούς, μόνο για να μας πεις το όνειρό σου? Άκουσέ με βασιλιά. Λύση για το πρόβλημα που μας βρήκε όλους ήρθα να σου προτείνω. Θα μου δώσεις εσύ τη λύση.
Εδώ έχουμε όλους τους σοφούς του βασιλείου τούτου. Θα μου δώσεις εσύ τη λύση. Χα. Ας τον ακούσουμε, βασιλιά μου, να γελάσουμε όλοι μαζί ακόμα πιο πολύ. Χθες το πρωί, εδώ καθόμουν στην άκρη του βράχου, κοντά στο φάρο και έκανα τα δικά μου όνειρα. Αχ, μακάρι να ήμουν εγώ καπετάνιος σε αυτό το ωραίο καράβι και να φώναζα «Βήρα Μάινα!» Μα ποιος τραγουδάει? Εδώ, μικρέ, την απόχη μου και το τσουβάλι μου θέλω να γεμίσω. Με σφουγγάρια και κοχύλια, να τα πουλήσω στην αγορά, να βγάλω και σήμερα το μεροκάματό μου, να αγοράσω φαγητό για τη φτωχή μου οικογένεια. Ψήτε εδώ, μας ακούτε? Μα ποιος είναι? Από πού ακούγονται αυτές οι φωνές? Εδώ κάτω, κοίταξε εδώ κάτω. Είμαστε πεντελόνια της θάλασσας. Θέλουμε να σου δώσουμε κάτι που θα σας αλλάξει τη ζωή και θα σας εκπληρώσει κάθε σας επιθυμία. Μα τι είναι αυτό που είναι τόσο σημαντικό? Τι είναι? Μα ποιο θαλασσινό τριφύλι? Εγώ βλέπω, εδώ, σε αυτό το βράχο, ένα πανέμορφο μαργαριτάρι. Άκουσέ μας. Σας ακούω εγώ. Εμείς τα τελώνια της θάλασσας Τρέχω να πουλήσω το μαργαριτάρι. Θα γίνω πλούσιος στη στιγμή. Τύχη βουνό. Άκουσέ μας. Σας ακούω εγώ. Εμείς τα τελώνια της θάλασσας θέλουμε να σου δώσουμε κάτι που θα σου εκπληρώσει κάθε σου επιθυμία. Πώς? Με ποιο τρόπο? Το θαλασσινό τριφύλι. Αυτό πρέπει να βρεις και θα φέρεις στη ζωή σου ό,τι υποθεί. Εγώ θα το βρω και η δική μου ευχή θα ικανοποιηθεί. Μα εσύ δεν μας άκουσες, έπρεπε να πουλήσεις το μαργαριτάρι. Δεν κατάφερα να το πουλήσω. Ο κόσμος δεν έχει χρήματα και από τότε που μας σκέπασε αυτό το γκρίζο σύννεφο. Πάμε από το κακό στο χειρότερο. Ας προσπαθήσουμε και οι δύο να το βρούμε. Για να δούμε ποιος θα είναι ο πιο τυχερός. Τότε πρέπει να ξεκινήσετε αμέσως. Για όποιος θα βρει η δική του ευχή θα εκπληρωθεί. Προσέξτε όμως, ένα στα βυθό της θάλασσας μέχρι τη μεταπαονίνη του λύκου ήλιου. Μετά από 2 ημέρες θα εξαφανιστεί. Το θαλασσινό τριφύλι βγαίνει μια φορά στα 1000 χρόνια. Το θαλασσινό Τριφύλι, το θαλασσινό τριφύλι. Οπότε, έχουμε δύο λύσεις στο πρόβλημά μας. Το χρυσό κλειδί και το θαλασσινό τριφύλι. Εξακότατε, μην ακούτε λοιπόν νερό. Το χρυσό κλειδί φάλει στην κατάρα. Μα ποιος έχει αυτό το χρυσό κλειδί? Πού θα το βρούμε? Το χρυσό κλειδί το έχει ένα κορίτσι που ζει και στο δάσος πίσω από το μεγάλο βουνό. Έχετε διορία 2 ημέρες να μου βρείτε το χρυσό κλειδί. Όσο θα βρίσκετε το τριφύλι στο βυθό. Βασιλιά μου, θέλω να βοηθήσω να φύγει η κατάρα από το βασίλειο και ας μην γίνω ποτέ καπετάνιος. Άρα και μήπως να το βρει και ο Δίτης? Δύσκολο, βασιλιά μου, γιατί η θαλασσοταραχή ξέσπασε μεγάλη και ο Δίτης δεν μπορεί να βουτήξει. Ωραία, μικρέ. Θέλω να μου παίξεις εσύ το τριφύλι. Εμπρός, εξαφανιστείτε από μπροστά μου. Φωνάξε μου τη μάγισσα Λοξή να ρίξει τα χαρτιά της και να μου πει πού βρίσκεται το χρυσό κλειδί και το θαλασσινό τριφύλι. Εμφάνισε τα χαρτιά σου και πες μου πού βρίσκονται τα δύο μυστικά. Το χρυσό κλειδί το έχει ένα κορίτσι που τα πιο μάτια στα μάτια της δεν έχεις ξαναδεί. Ζει όλο μόνο στο δάσος, πίσω από το βουνό και είναι σίγουρα πιο
Είχαν δίκιο οι σοφοί. Αλλά το θαλασσινό τριφύλι, βασιλιά μου, δεν το βλέπω. Αλλά βλέπω ειδόνια. Πολλά ειδόνια. Μα τι ειδόνια, τι είναι αυτό που μου λες, τι δουλειά έχουν τα ειδόνια. Τα ειδόνια ακούω, αλλά θαλασσινό τριφύλι δεν βλέπω. Πάμε, βασιλιά μου, μαμά μου, δεν μπορεί να σε εξυπηρετήσει. Μακάρι να το βρει και το μικρό παιδί, πώς το λένε, ο Γιαννάκης. Στο μεταξύ, παιδί και δίτης κολυμπούνε μέσα σε μεγάλα κύματα που τους βγάζουν σε ένα περίεργο μέρος που ακούγονται ειδόνια. Μα πού είμαστε? Τι περίεργο μέρος? Είστε στο νησί των Αιδονιών, το πιο όμορφο νησί που ομοιότου δεν υπάρχει στον κόσμο όλο. Μα τι θα κάνω τώρα? Έχασα την ευκαιρία της ζωής μου να βρω το τριφύλι. Γιατί παραπονιέσαι, ποια ευκαιρία έχασες? Το θαλασσινό τριφύλι ψάχνουμε, αλλά με τέτοια κύματα πού να το βρούμε? Μήπως ψάχνετε αυτό? Είναι πολύ περίεργο φυτό, δεν το έχουμε ξαναδεί. Έχουμε όλα τα είδη των φυτών, αλλά αυτό όχι. Το έβγαλαν τα κύματα όπως και εσάς. Βοήθησαν όλα τα ειδόνια της χώρας τούτης. Και με τα ράμπνα το φέραμε δίπλα σας. Είναι αρκετά μεγάλο. Είναι το θαλασσινό τριφύλι που βγαίνει μια φορά στα 1000 χρόνια. Γι' αυτό δεν το έχετε ξαναδεί, όμορφα μου ειδόνια. Είναι ένα λουλούδι της θάλασσας. Πώς να το ξέρουμε εμείς? Τα πετούμενα του ουρανού, γιατί το ψάχνετε? Ευχή θέλω να κάνω και ανυπομονώ πολύ. Και εγώ θα ήθελα να κάνω μια ευχή, αλλά ακούστε με προσεκτικά. Πρέπει να το πάμε γρήγορα στο βασιλιά. Το γκρίζο σύννεφο και η κατάρα να εξαφανιστεί και η χαρά πάλι να έρθει. Μα τι είναι αυτά που λες? Εγώ ευχή θέλω να κάνω για τη φτωχή μου οικογένεια. Το σπίτι μου είναι έτοιμο να καταρρεύσει. Επέλεξες, το μαργαριτάρι διάλεξες. Άσε τώρα το παιδί να κάνει αυτό που πρέπει. Πάρε το γρήγορο μικρό παιδί και πέτα σαν πουλί. Σαν ψάρι κολύμπα στο βασιλιά παρουσιάσου. Πριν το τριφύλι χαθεί. Γιατί σε λίγο ήλιος ο ηλιάκορος θα βγει. Στο μεταξύ, οι σοφοί βρίσκουν το κορίτσι που έχει το χρυσό κλειδί, αλλά είναι ήτανο στο παραδώσει. Έτσι λοιπόν οι στρατιώτες τη ζητάνε να τους ακολουθήσει και την πηγαίνουν στο βασιλιά. Τι ομορφιά είναι αυτή που αντικρίζει τα μάτια μου. Βασιλιά μου. Κορίτσι μου όμορφο, ένα χρυσό κλειδί έχεις και θέλω να μου το δώσεις. Γιατί το θέλεις, αφοντά μου? Είναι κληρονομιά του πολύ αγαπημένου μου πατέρα. Όρκο του έδωσα πως θα το χρησιμοποιήσω, μόνο για καλό. Θέλω να ξέρω το σκοπό σου. Δεν αντέχω άλλο. Ο κήπος μου καταστράφηκε. Θέλω να γίνει όπως πρώτα. Και για να γίνει αυτό πρέπει να λυθεί η κατάρα και να φύγει το γκρίζο σύννεφο που σκέπασε τον ουρανό. Μα καλά, μόνο μόνος κήπος σου σε ενδιαφέρει και η υπήκοή σου καθώς ερχόμουν στη χώρα σου. Είδα κατεστραμμένες καλλιέργειες, δυστυχισμένους ανθρώπους, παιδιά να κλαίνε γιατί δεν έχουν να φάνε και εσένα σε ενδιαφέρει μόνο ο κήπος σου. Βασιλιά μου, έκανα τόσο κόπο να σου φέρω το τριφύλι και εσύ το θέλεις μόνο για να σώσεις τον κήπο σου. Έχει δίκιο το μικρό αγόρι. Για να σου δώσω το χρυσό κλειδί, πρέπει πρώτα να ανοίξεις το κήπο της καρδιάς σου και μετά το κήπο του παλατιού σου. Μα τι είναι αυτά που λέτε? Για να σου το δώσω, πρέπει να μας υποσχεθείς ότι ο κήπος σου θα ανήκει σε όλους και κυρίως σε εμάς τα παιδιά. Αφού δεν θα γίνω καραβοκύρης, τουλάχιστον να παίζω πεντόβολα στο κήπο σου, βασιλιά μου. Τι θα κάνω τώρα? Να μας υποσχεθείς, αλλιώς η χώρα σου θα καταστραφεί. Εντάξει, υπόσχομαι υγεία, αγάπη, ειρήνη, ευτυχία σε όλους τους ανθρώπους του βασιλείου μου. Θέλω ειλικρινά να με συγχωρέσετε που ήμουν τόσο εγωστής και τόσο ανώριμο και εμένα και ένα μικρό αγόρι και ένα κορίτσι φάνηκαν οι σοφότεροι από όλους τους σοφούς του κόσμου. Σας ευχαριστώ. Έτσι λοιπόν το γκρίζο σύννεφο αμέσως διαλύθηκε. Η θάλασσα ηρέμησε και ένας ολόκληρος ήλιος έστανε τη χώρα του πέρα-πέρα. Τα χρώματα ξαναγύρισαν στα σπίτια, στα λουλούδια, στα ζουζούνια, που έγιναν ομορφότερα από ποτέ. Ξαναγύρισε και το χαμόγελο στα χέρια των κατοίκων, που άρχισαν να αγκαλιάζονται και να φιλιούνται.
Ο βασιλιάς παντρεύτηκε την όμορφη και σοφή κοπέλα, ενώ έκανε καραβοκί στο δικό του πλοίο το μικρό Γιαννάκι, ικανοποιώντας την επιθυμία του. Ο Δίτης ήταν κι αυτός χαρούμενος, αφού στη θέση του φτωχικού σπιτιού του υπήρχε ένα πανέμορφο σπίτι με αυλή και καταπράσινο κήπο. Όλα τα παιδιά του χωριού απολάμβαναν παιχνίδια τους στον κήπο του βασιλιά. Και έτσι λοιπόν, αγαπημένοι μου, μην ξεχνάτε πως από τότε η αγάπη γίνεται αιώνια. Ελάτε τελώνια της θάλασσας, ελάτε ειδόνια, πεταλούδες, μέλισσες, ελάτε φίλοι και συγχωριανοί, ελάτε να χορέψουμε και να τραγουδήσουμε. Οι σπουδαίοι ποιητές μας έμαθαν ότι πρέπει να ζούμε την ιστορική μας παράδοση χωρίς να λυγίζουμε κάτω από το βάρος της. Μας έμαθαν να την αντικρίζουμε χωρίς να τυφλωνόμαστε από την ακτινοβολία. Μας έμαθαν ότι πρέπει να σκύβουμε μέσα στην ψυχή μας. Μας έμαθαν ότι πρέπει να βιώνουμε την ελευθερία και να γνωρίζουμε την ομορφιά. Μας δίδαξαν την ελληνική μορφή. Μας έμαθαν να ονειρευόμαστε και να φανταζόμαστε. Εσύ ποιος είσαι τώρα? Είμαι κι εγώ ένας ποιητής που θέλω να γράψω. Μέσα από τους στίχους μου να εκφραστώ. Και ο φίλος σου τις ίδιες ανησυχίες έχει. Εγώ θα βάλω μουσική στους στίχους. Τις λέξεις θα τις συνοδεύουν κιθάρες, σαν τον Αγγέλων τα τραγούδια. Γιατί να γράψω λοιπόν? Δεν θα σου το πούμε εμείς όμως αυτό. Για άκου αυτό το τραγούδι και θα καταλάβεις. Και εσύ φρόντισε να βάλεις στη μουσική σου χρώματα και αρώματα.
στήθια μου τους στίχους τους εφέρει. Έχω του κάτσου την αμορφό, έχω το κάρπο το Σολομό, δεν σε φοβάμαι. Δεν σε φοβάμαι κι ας μου λες φύγε Μελίνα. Έχω έναν ήλιο φυλαχτό απ' τη Βεργίνα. Έχω τον Όλυμπο τον λιμητό, το παλαμίδι τη γύρα της ρο. Δεν σε φοβάμαι. Δεν σε φοβάμαι, δεν σε φοβάμαι. Με την Ελλάδα εγώ ξυπνάω και κοιμάμαι. Δεν σε φοβάμαι, δεν σε φοβάμαι. Με την Ελλάδα εγώ ξυπνάω και κοιμάμαι. Φοβάμαι κι ας μου λες φύγε σου λέω. Έχω μια θάλασσα αγάπες στο Αιγαίο. Έχω στην Κρήτη ένα Θεό, ένα ακροτήρι και ένα σταυρό. Δεν σε φοβάμαι. Δεν σε φοβάμαι κι ας μου λες φύγε απ' τη μέση. Έχω ένα δέντρο στην Επίδαυρο φυτέψει. Έχω μια ορχήστρα και ένα βωμό. Έχω το λόγο μου το τραγικό. Δεν σε φοβάμαι. Δεν σε φοβάμαι, δεν σε φοβάμαι. Με την Ελλάδα εγώ ξυπνάω και κοιμάμαι. Δεν σε φοβάμαι, δεν σε φοβάμαι. Με την Ελλάδα εγώ ξυπνάω και κοιμάμαι. Το πελαγίσιο αεράκι, σε βοδιαστές αυλές, τον ήλιο τον ελληνικό, αυτά θα υμνήσω, σε αυτά θα δώσω πνοή μέσα από τους στίχους μου. Κι εγώ θα βάλω μια μουσική που να μοιάζει με το χάδι του Αιγαιοπελαγίτικου Μελτεμνιού, για να χορεύουν τα κύματα με τα θαλασσοπούλια. Thank you.
Και απολαμβάνοντας τον ελληνικό ήλιο, το πέλαγος γεμίζει καΐκια που αρμενίζουν και θαλασσινούς που τραγουδούν όμορφους θαλασσινούς σκοπούς. Αυτή τη μοναδική ελληνική ομορφιά κάνε τραγούδι με τους στίχους σου. Και εδώ ταιριάζει μία μελωδία που να σε ταξιδεύει σε ένα δεξιάτικο αεράκι. Εσύ στο κατάκι και το σιγουπά.
Πόσα συναισθήματα, πόση προσμονή, πόση ανυπομονησία. Γι' αυτά θα γράψω. Αυτά θα προβάλλω μέσα από τους στίχους. Κοινότητες θα μοιάζουν να χορεύουν, σαν οι ηρωίδες, στα γαλάζια κύματα. Να κλείνεις τα μάτια σου και να προβάλλει μπροστά σου αυτή η εικόνα. Περπατώντας στα νησιώτικα στενά δρομάκια και στις ακρογιαλιές, βλέπω τους απλούς ανθρώπους να κοπιάζουν για το ψωμί τους, μα και να χαίρονται, να γλεντούν. Από αυτές τις εικόνες εμπνεύστηκα και για αυτές θα γράψω. Κι εγώ θα βάλω μια μουσική, ώστε η ελληνική ψυχή να χτυπά δυνατά. Τα μεράκια και οι καημοί θα γίνουν τραγούδια.
την πατρίδα. Ο σαν κι αυτή που μου έλεγε, δεν είδε. Ρίχνει να πιάσει ψάρια, πιάνει στερεωτά. Στείνει στη καράβη, κήπο στα νερά. Κλαίει, φίλοι το χώρο. Ξενιτεύεται. Μένει στους πετρελιόμους, αντρία. Όμορφη και παράξενη πατρίδα, ο σαν κι αυτή που μου έλεγε δεν είδα. Κάνει να πιάσει πέτρα, την παρατά. Κάνει να της καλύσει, βγάλει θάματα. Μπαίνει σε ένα βαρκάκι, πιάνει ωκεανούς, σε σκομούς γυρεύει, θέλει τύρανος. Όμορφη και παράξενη πατρίδα, ο σαν κι αυτή που μου έλεγε δεν είδα. Ακριβώς έτσι είναι η πατρίδα μας. Όμορφη, παράξενη και με τόσες δύσκολες στιγμές που έχει περάσει μέσα στους αιώνες. Μα πάντα στέκεται όρθια και εμείς την αγαπάμε και την έχουμε στην καρδιά μας. Εσείς στεγές και θάλασσες, τα μπέλια και οι χρυσές ελιές, ακούτε τα χαμπέλια μου μέσα στα μεσημέρια. Σε όλους τους τόπους κι αν γινώ, μόνο ετούτον αγαπώ. Από τη μέση του Εγκρεμού στη μέση του άλλου λαού. Σε όλους τους τόπους κι αν γινώ, μόνο ετούτον αγαπώ. Με τα μικρά χαμήλια του, καβάλα στα δεσπίνια και τις κοπέλες του ζυμνές που γέγονται στα μουδιά. Από αυτόν τον τόπο και τους ανθρώπους του εμπνέουμε μελωδίες που μας οδηγούν και μας ταξιδεύουν στο όνειρο και στην ελπίδα. Και γι' αυτόν τον τόπο αγωνιώ και προσεύχομαι. Είναι κάποιες στιγμές που κάθε ελληνική γωνιά του στέλνει χιλιάδες μηνύματα. Είναι κάποιες στιγμές που ο καθένας μπορεί να γίνει ποιητής και να εκφράσει τα συναισθήματα και τις εντυπώσεις που τον πλημμυρίζουν. Είναι κάποιες στιγμές
Είναι κάτι στιγμές που το μολύβι και το αμαρτί γίνονται οδηγοί σε φανταστικά μοναδικά ταξίδια. Είναι κάτι στιγμές που θες να πεις τόσα πολλά, μα τα λόγια μπερδεύονται. Και τότε έρχεται η μουσική για να σε βοηθήσει να απολαύσεις αυτό το μοναδικό ταξίδι. Είναι κάτι στιγμές που ακούγοντας τις νότες ο καθένας μπορεί να βάλει τα δικά του λόγια. Λόγια απλά, καθημερινά, με τη δική τους αξία για τον καθένα. Ακούστε και ο καθένας σας αφήσει να παρασυρθεί από αυτό το ρυθμό που είναι πλημμυρισμένο από ελληνική ψυχή. Ας εγωτραγουδήσει τα δικά του λόγια, τους δικούς στίχους που έχει μέσα στην καρδιά του φυλαγμένα.